Καλώς ήρθατε. Καλώς ήρθατε στη σημερινή μας βαθιά ανάλυση. Είμαι πραγματικά ενθουσιασμένη για αυτό που έχουμε μπροστά μας σήμερα. Και εγώ το ίδιο. Είναι ένα θέμα που νομίζουμε ότι το ξέρουμε. Σήμερα καταπιανόμαστε με κάτι που οι περισσότεροι θεωρούμε ότι το έχουμε ήδη λύσει. Αλλά ίσως τελικά να βρισκόμαστε μόνο στην επιφάνειά του. Ακριβώς. Κακά τα ψέματα, όλοι θεωρούμε τους εαυτούς μας ειλικρινείς. Ναι, ακριβώς. Έχουμε λοιπόν στα χέρια μας ένα εντυπωσιακό, ένα πολύ εκτενές κείμενο. Τίτλος του είναι «Η ουσία της αλήθειας, ένας ολοκληρωμένος οδηγός για την ειλικρίνεια». Και θέλω να ξεκαθαρίσω κάτι από την αρχή. Να το πούμε, γιατί είναι σημαντικό. Ο στόχος μας σήμερα δεν είναι να κάνουμε ένα απλό ηθικό κήρυγμα. Δεν θα πούμε απλά «μην λέτε κατάφορα ψέματα». Η αποστολή μας είναι να αποδομήσουμε την ίδια την έννοια της αλήθειας. Και η αποδόμηση αυτή πηγαίνει πολύ βαθιά. Πάρα πολύ βαθιά. Θα δούμε ότι πρόκειται για ένα πολυδιάστατο φιλοσοφικό αλλά και πρακτικό σύστημα. Ένα σύστημα που επηρεάζει τα πάντα, από την εσωτερική μας γαλήνη μέχρι την ίδια τη συνοχή της κοινωνίας. Ξέρεις, είναι τρομερά εύκολο στο τέλος της ημέρας να πει κάποιος «σήμερα ήμουν ειλικρινής, δεν είπα κανένα ψέμα». Ναι, είναι η συνήθις παρήγορη ψευδαίσθηση. Αλλά το συγκεκριμένο έργο έρχεται να γκρεμίσει ακριβώς αυτή την αυταρεύσκεια. Προσεγγίζει την αλήθεια όχι ως ένα απλό εργαλείο επικοινωνίας, ούτε ως, ας πούμε, μια νομική υποχρέωση. Σωστά. Την βλέπει ως τον απόλυτο πυρήνα ολόκληρης της ανθρώπινης ύπαρξης. Μας καλεί βασικά να κοιτάξουμε στον καθρέφτη. Να εξετάσουμε αν η εσωτερική μας πραγματικότητα, οι σκέψεις μας, οι προθέσεις μας είναι σε πλήρη αρμονία με αυτό που δείχνουμε προς τα έξω. Και αυτό αλλάζει τα πάντα. Μετατρέπει η ειλικρίνεια από μια παθητική κατάσταση, δηλαδή απλά να μην λες ψέματα, σε μια εξαιρετικά ενεργητική και, κακά τα ψέματα, πολύ απαιτητική στάση ζωής. Ωραία, ας το αναλύσουμε αυτό. Αυτό που βρίσκω απολύτως ιδιοφυές στον τρόπο που το κείμενο ορίζει την αλήθεια είναι ότι αγνοεί εντελώς τον απλό ορισμό του λεξικού. Τον προσπερνάει τελείως. Ναι, επιλέγει να διαχωρίσει την έννοια σε διαφορετικές καταστάσεις ύπαρξης. Για παράδειγμα, εξετάζει τον αραβικό όρο «σίντεκ», που μεταφράζεται ως «η αλήθεια» και είναι το άμεσο αντίθετο του ψεύδους. Η γλωσσική αλήθεια, ας πούμε. Η αντιστοιχία των λέξεων με την πραγματικότητα. Ακριβώς. Αλλά εκεί που η ανάλυση γίνεται πραγματικά βαθιά είναι όταν εισάγει τη διαφορά μεταξύ του σαντίκ και του σιντίκ. Αυτός είναι ένας κρίσιμος διαχωρισμός. Ο σαντίκ είναι ο άνθρωπος που περιγράφει τα γεγονότα όπως έχουν. Σωστά. Αν βρέχει και πει βρέχει, είναι σαντίκ. Αλλά ο σιντίκ είναι κάτι εντελώς διαφορετικό. Μιλάμε για μια κατάσταση όπου ολόκληρη η ζωή του ατόμου αποτελεί την ενσάρκωση της αλήθειας. Η μετάβαση από το ένα στο άλλο είναι το κλειδί όλης της φιλοσοφίας εδώ. Ο Σαντίκ καταφέρνει να ευθυγραμμίσει τη γλώσσα του με την πραγματικότητα. Ο Σιντίκ όμως έχει καταφέρει να ευθυγραμμίσει την ίδια του την ψυχή με τις πράξεις του. Δηλαδή δεν υπάρχει καμία συμφωνία. Καμία απολύτως ρογμή. Καμία απόκλιση ανάμεσα σε αυτό που αισθάνεται, σε αυτό που σκέφτεται και σε αυτό που τελικά κάνει. Είναι σαν ένα συμπαγές κομμάτι μετάλλου, χωρίς καθόλου κενά στο εσωτερικό του. Πολύ ωραία εικόνα. Και για να γίνει ακόμα πιο ξεκάθαρο αυτό το ενοιολογικό πλαίσιο, οι πηγές μας κάνουν έναν εκπληκτικό διαχωρισμό. Διαχωρίζουν το γεγονός, την αντικειμενική πραγματικότητα, το χακ, από την αλήθεια, το σιντκ. Ναι, αυτό βοηθάει πολύ στην κατανόηση. Αν το σκεφτούμε πρακτικά, το χακ είναι η ίδια η βροχή που πέφτει. Ένα αδιαμφισβήτητο φυσικό γεγονός που υπάρχει ανεξάρτητα από εμάς. Το σίντικ, από την άλλη πλευρά, είναι η δική μας προσπάθεια, η δήλωση, η κρίση μας που προσπαθεί να αποτυπώσει με τιμιότητα αυτή τη βροχή. Εξαιρετική αναλογία. Το χακ στέκεται μόνο του, είναι η αλήθεια του σύμπαντος, ενώ το σίντικ είναι η δική μας ανθρώπινη γέφυρα προς αυτή την πραγματικότητα. Και προσθέτοντας σε αυτό, το κείμενο εξετάζει και τη σχέση της αλήθειας με την έννοια της αφοσίωσης και της πίστης, τον όρο ουαφά. Η αφοσίωση είναι κάτι που νομίζω μπορεί να αποδειχθεί απόλυτα μέσα από τη σιωπή, έτσι δεν είναι? Ακριβώς. Μπορεί κάποιος να σταθεί δίπλα σε έναν φίλο στα δύσκολα χωρίς να πει λέξη. Και αυτό είναι η απόλυτη πράξη πίστης. Η αλήθεια όμως ως έννοια απαιτεί την έκφραση, τον λόγο, τη δήλωση. Οπότε καταλήγουμε στο συμπέρασμα ότι... Αλλά δεν αποτελεί κάθε αληθινή δήλωση
απαραίτητα μια πράξη αφοσιώσης. Σωστά. Οπότε έχουν αυτούς τους πυλώνες. Και αν ο πυρήνας της ειλικρίνειας είναι ένας, οι εκφάνσεις της φαίνεται πως είναι πολλές. Πράγμα που μας φέρνει στον Αλ-Γκαζάλι. Είναι ένας από τους πιο επιδραστικούς στοχαστές που αναφέρονται στην ανάλυση μας. Παίρνει αυτή την ιδέα της απόλυτης ειλικρίνειας και τη χαρτογραφεί. Δημιουργεί ένα, θα λέγαμε, εσωτερικό τοπογραφικό διάγραμμα. Ναι, με 6 ξεχωριστές διαστάσεις, παρακαλώ. Αυτό που είναι συναρπαστικό εδώ είναι ο τρόπος που ο Αλ-Γκαζάλι τεμαχίζει την έννοια της αλήθειας. Μας προσφέρει μια πραγματική διανοητική επιφύτηση. Δεν μας αφήνει περιθώριο να κρυφθούμε πίσω από γενικολογίες. Μας τριμώχνει με την καλή έννοια. Πολύ σωστά. Ας πάρουμε το πρώτο επίπεδο, την αλήθεια στα λόγια. Φαίνεται απλό, έτσι. Αλλά δεν είναι μόνο η αποφυγή του ξεκάθαρου ψέματος. Περιλαμβάνει την αυστηρή αποφυγή των υπερβολών, των μισών αληθείων, των εντυπωσιασμών. Πόσο συχνά συμβαίνει αυτό στην καθημερινότητά μας? Συνέχεια. Προκειμένου να κάνουμε μια ιστορία πιο ενδιαφέρουσα, προσθέτουμε μικρές, φαινομενικά αθώες λεπτομέρειες. Για τον Αλ-Γκαζάλι, αυτό ραγίζει αμέσως την πρώτη διάσταση της αλήθειας. Εκεί ακριβώς χάνεται το παιχνίδι για τους περισσότερους, πριν καν ξεκινήσει καλά-καλά. Και έπειτα προχωράμε στο δεύτερο επίπεδο, που αφήνει τον εξωτερικό κόσμο και μπαίνει στα άδυτα του μυαλού. Την αλήθεια στην πρόθεση. Αυτό είναι ίσως το πιο δύσκολο κομμάτι. Είναι γιατί αφορά το κίνητρο. Το να κάνει κάποιος μια καλή πράξη, ας πούμε μια δωρεά ή να βοηθήσει κάποιον στο δρόμο, είναι το ορατό κομμάτι. Αλλά αν βαθιά μέσα του το κάνει για να λάβει αναγνώριση, για να νιώσει ανώτερος ή για να χτίσει την εικόνα του, τότε η πράξη, όσο καλή κι αν είναι, στερείται αλήθειας. Είναι σαν ένα πανέμορφο κτίριο χωρίς θεμέλια. Ακριβώς. Είναι απλώς μια βιτρίνα. Η πρόθεση είναι το οξυγόνο της πράξης. Χωρίς αυτήν, η πράξη νεκρώνεται ηθικά. Και έτσι φτάνουμε στο τρίτο επίπεδο, που είναι η αλήθεια στην απόφαση. Τι ακριβώς εννοεί με την απόφαση εδώ? Αναφέρεται στην εσωτερική μας πυξίδα όταν καλούμαστε να κάνουμε το σωστό. Είναι η στιγμή που η σκέψη γίνεται αποφασιστικότητα, χωρίς δισταγμούς, χωρίς να ψάχνουμε παραθυράκια διαφυγής για να αποφύγουμε την ευθύνη. Ναι, καταλαβαίνω, αλλά η απόφαση παίρνεται συνήθως στην ασφάλεια και την άνεση του καναπέ μας. Σωστά. Είναι εύκολο να αποφασίσεις κάτι θεωρητικά. Ακριβώς. Και εκεί έρχεται το τέταρτο επίπεδο, για να μας δοκιμάσει. Η αλήθεια στην εκτέλεση της απόφασης. Η ώρα της αλήθειας, κυριολεκτικά. Είναι η στιγμή της σύγκρουσης με την πραγματικότητα. Έχεις αποφασίσει, για παράδειγμα, ότι θα υπερασπιστείς έναν συνάδελφο που αδικείται. Η απόφαση είναι κρυστάλλινη στο μυαλό σου. Όταν όμως έρθει η ώρα της συνάντησης... Όταν η ατμόσφαιρα βαρύνει και το προσωπικό κόστος γίνει ορατό, τηρείς την απόφαση ή μήπως η αποφασιστικότητα εξατμίζεται. Εδώ η αλήθεια μετατρέπεται σε πράξη θάρρους. Το σημείο της δοκιμασίας είναι αδυσόπιτο. Είναι. Και κάπως έτσι περνάμε στο πέμπτο επίπεδο. Την αλήθεια στις ίδιες τις πράξεις, όπου απαιτείται η απόλυτη συμφωνία του σώματος με το πνεύμα. Δηλαδή να μην εκπέμπει κάποιος προς τα έξω κάτι που απουσιάζει από μέσα του. Ακριβώς. Το παράδειγμα που δίνεται στις πηγές είναι καταπέλτης. Ας φανταστούμε έναν άνθρωπο στην προσευχή. Στέκεται με ευλάβεια. Οι κινήσεις του είναι τέλειες. Η έκφρασή του δείχνει απόλυτη προσήλωση. Όποιος τον βλέπει, βλέπει την ενσάρκωση της πίστης. Αλλά το μυαλό του... Το μυαλό του εκείνη τη στιγμή βρίσκεται στις αγορές. Υπολογίζει κέρδη, σχεδιάζει συναλλαγές. Αυτή η ασυμφωνία, τον αφορά στη στάση της συγκέντρωσης, ενώ εσωτερικά απουσιάζεις, είναι κατάφορη έλλειψη αλήθειας. Είναι σαν να παίζεις τέλεια έναν ρόλο σε ένα άδειο θέατρο. Και νομίζω, αν το καλοσκεφτούμε, αντιλαμβανόμαστε πόσο συχνά συμβαίνει αυτό στη σύγχρονη ζωή. Συνέχεια. Να καθόμαστε απέναντι από κάποιον, να τον κοιτάμε στα μάτια, να γνέφουμε ότι ακούμε, ενώ το μυαλό μας κάνει κύληση σε μια οθόνη. Νοητά. Είναι η απόλυτη σύγχρονη εφαρμογή αυτού του επίπεδου. Σωστά. Και τέλος, έχουμε το έκτο επίπεδο. Την αλήθεια στις πνευματικές καταστάσεις. Που αφορά την αυθεντικότητα των βαθύτερων συναισθημάτων. Ναι. Ο φόβος, η ελπίδα, ο σεβασμός να είναι πραγματικά βιώματα και όχι επιφανειακές αντιδράσεις. Αν κάποιος καταφέρει να περάσει και από τα 6 αυτά φίλτρα, ίσως και να είναι ο ορισμός του υπερανθρώπου. Αλλά αν ο Αλ-Γκαζάλι μας δίνει τον εσωτερικό χάρτη της ειλικρίνειας, ο Ιμπν Αλ-Καγίμ, μια άλλη κορυφαία πηγή μας, της δίνει φυσικό χώρο και χρόνο. Μέσα από 5 πανέμορφες μεταφορές. Ναι, είναι εκπληκτικές.
Πράγματι, ο Ιμπν Αλ-Καγίμ παίρνει την έννοια και της δίνει μια ποιητική, σχεδόν αρχιτεκτονική υπόσταση. Μιλάει για την είσοδο αλήθειας και την έξοδο αλήθειας. Τι σημαίνει πρακτικά αυτό? Κάθε τι που ξεκινάμε, μια δουλειά, μια σχέση, μια συμφωνία, πρέπει να γίνεται με αγνές προθέσεις και διαφάνεια. Και όταν αυτός ο κύκλος κλείσει, όταν βγούμε από αυτή την κατάσταση, η έξοδος μας πρέπει να είναι το ίδιο καθαρή και αδιαπραγμάτευτη. Είναι ο τρόπος που μπαίνεις σε ένα δωμάτιο και ο τρόπος που κλείνεις την πόρτα φεύγοντας. Έπειτα, αναφέρει τη γλώσσα αλήθειας. Αυτό το βρήκα εξαιρετικά ενδιαφέρον. Είναι πράγματι. Δεν αφορά τη γλώσσα με την οποία μιλάει το άτομο όσο ζει, αλλά τη μνήμη που αφήνει πίσω του. Είναι ο αντίλαλος της ύπαρξής του. Το να τον θυμούνται και να τον μνημονεύουν δίκαια και με ειλικρίνεια οι επόμενες γενναίες, ακριβώς επειδή η ζωή του υπήρξε αληθινή. Μια κληρονομία αλήθειας, ουσιαστικά. Ακριβώς. Και μαζί με αυτό υπάρχει το βήμα, η πόδια αλήθειας, που συμβολίζει το αποτύπωμα στον κόσμο. Τα σταθερά, πρακτικά καλά έργα που επιβιώνουν στο χρόνο. Και η πέμπτη μεταφορά αποτελεί το επιστέγασμα όλων. Η θέση ή το κάθισμα αλήθειας. Αντιπροσωπεύει την τελική αιώνια ανταμοιβή, τον παράδεισο. Τον βλέπει ως τον μοναδικό τόπο που αρμόζει σε όσους περπάτησαν στη ζωή τους με βάση τα προηγούμενα 4 βήματα. Είναι η κορύφωση του ταξιδιού. Και εδώ είναι που γίνεται πραγματικά ενδιαφέρον, γιατί όλες αυτές οι περίπλοκες θεολογικές και φιλοσοφικές έννοιες κατεβαίνουν στη γη με τον πιο εκκοφαντικό τρόπο. Μέσα από ιστορίες καθημερινών ανθρώπων. Ναι, και μάλιστα κάποιες φορές με αρκετό χιούμορ. Υπάρχει αυτή η φανταστική ιστορία του Μπιλάλ στις πηγές μας, που μας δείχνει πώς η απόλυτη κυριολεκτική αλήθεια μπορεί να λειτουργήσει ως η τέλεια ασπίδα. Αφοπλίζοντας εντελώς την κακεντρέχεια. Η ιστορία αυτή αναδεικνύει το πώς ένας άνθρωπος με κρυστάλλινο χαρακτήρα προκαλεί άθελά του την ενόχληση όσων ζουν στο συμβιβασμό. Ακριβώς. Ο Μπιλάλ είχε μια αδιαπέραστη φήμη. Δεν έλεγε ποτέ ψέματα. Και φυσικά αυτή η ηθική ανωτερότητα έγινε στόχος. Πάντα γίνεται. Έρχεται λοιπόν κάποιος που του φωνεί βαθιά. Το σχέδιο του δεν ήταν να τον κάνει να διαπράξει κάποιο τεράστιο λάθος, αλλά να τον παγιδεύσει σε ένα μικρό, καθημερινό ψεματάκι. Μια απλή υπερβολή της στιγμής, μόνο και μόνο για να σπάσει τον μύθο του. Τον πλησιάζει λοιπόν. Ναι, ενώ ο Μπιλάλ έχει το άλογο του. Και αρχίζει τις ερωτήσεις παγίδες με ύφος ανακριτή. Το ρωτάει, ποια είναι η ηλικία του αλόγου σου? Μια ερώτηση που σχεδόν όλοι θα απαντούσαμε με μια εκτίμηση, ίσως και με λίγη περηφάνεια. Ακριβώς. Ο Μπιλάλ όμως τον κοιτάζει και απαντά με επιστημονική ακρίβεια. Λέει, τα κόκαλά του μεγάλωσαν. Αφοπλιστικό. Ο άνθρωπος χάνει τα λόγια του, το σχέδιο καταρρέει. Επανέρχεται όμως γρήγορα και ρωτάει, και ποια είναι η ταχύτητά του, πόσο γρήγορο είναι? Εκεί περίμενε την υπερβολή. Ναι, και η απάντηση του Μπιλάλ. Τρέχει όσο μπορεί. Απελπισμένος πια ο συνομιλητής ψάχνει μια οποιαδήποτε δήλωση που θα μπορούσε να διαψευστεί αργότερα και τον ρωτάει, πώς σταματάς το ταξίδι σου? Και ο Μπιλάλ κλείνει τη συζήτηση. Την κλείνει οριστικά λέγοντας, σταματάω όπου πατάει το πόδι μου. Δεν άφησε απολύτως κανένα περιθώριο, καμία αγωνία για να πιάσει το ψέμα. Είναι μια αριστουργηματική επίδειξη του πώς η ειλικρίνεια δεν έχει ανάγκη αποστολίδια. Όμως, πέρα από την ευφυΐα και το χιούμορ αυτής της ιστορίας, το κείμενο μας φέρνει αντιμέτωπους με το απόλυτο, το πιο δραματικό τεστ της αλήθειας. Που δεν έχει καθόλου χιούμορ. Καθόλου. Η ιστορία του Καάμ Μπιν Μαλίκ δεν αφορά ένα λογοπαίγνιο, αλλά μια επιλογή που θα μπορούσε να του κοστίσει την ίδια του τη ζωή. Ή τουλάχιστον την κοινωνική του ύπαρξη. Αυτή η ιστορία έχει πραγματικά κινηματογραφικές διαστάσεις. Βρισκόμαστε στην εποχή της εκστρατείας του Ταμπούκ. Μια αποστολή εξαιρετικά δύσκολη, μέσα σε αφόρητη ζέστη εν μεσοθερισμού. Οι συνθήκες ήταν εξοντωτικές. Ο Καΐμπ, λοιπόν, ένας πιστός και ικανός άνθρωπος, δεν ακολουθεί το στράτευμα. Δεν υπάρχει κάποια δραματική δικαιολογία, απλώς αμέλησε, άφεσε τις μέρες να περάσουν. Αναβλητικότητα. Καθαρά. Ναι, όταν ο προφήτης επιστρέφει νικητής, πάνω από 80 άνδρες που επίσης είχαν μείνει πίσω τρέχουν να δικαιολογηθούν. Και τι κάνουν? Κατασκευάζουν περίτεχνα ψέματα. Αρρώστιες, ανοιγμένες υποχρεώσεις, φανταστικά εμπόδια. Ο προφήτης τους ακούει, δέχεται τα λόγια τους και αφήνει τις προθέσεις τους στην κρίση του Θεού. Και εδώ ακριβώς εντοπίζεται το βάρος της απόφασης. Ο Καάμπ στέκεται έξω από τη σκηνή. Είναι ένας άνθρωπος με εφράδια λόγου.
Θα μπορούσε πανεύκολα να πλέξει μια αληθοφανή ιστορία, να γλιτώσει την ταπείνηση, να διατηρήσει την περιουσία και την τιμή του ανάμεσα στους συμπολίτες του. Ήξερε πολύ καλά τι έκαναν οι άλλοι 80. Φυσικά και ήξερε, αλλά αποφασίζει να περάσει το 4ο επίπεδο του Αλ-Γκαζάλι, την αλήθεια στην εκτέλεση της απόφασης. Μπαίνει μέσα και παραδέχεται το απολύτως τίποτα. Λέει, δεν είχα καμία δικαιολογία. Ήμουν υγιής, είχα τα μέσα και απλά δεν ήρθα. Και το τίμημα αυτής της ομής ειλικρίνειας δεν ήταν μια απλή επίπληξη. Υπέστη έναν πρωτοφανή κοινωνικό αποκλεισμό για 50 ολόκληρες ημέρες. Είναι αδιανόητο. Ας φανταστούμε τι σημαίνει αυτό σε μια κλειστή, στενά δεμένη κοινότητα του 7ου αιώνα. Κανείς δεν του μιλούσε, ούτε οι πιο στενοί του φίλοι δεν του επέστρεφαν το χαιρετισμό. Περπατούσε στην αγορά και ήταν σαν φάντασμα. Οι λέξεις της πηγής είναι ανατριχιαστικές. Αναφέρει «η γη στένεψε γι' αυτόν». Μιλάμε για μια ψυχολογική πίεση ικανή να λυγίσει και τον πιο δυνατό. Όμως δεν υπαναχώρησε. Δεν άλλαξε την ιστορία του. Και τελικά δικαιώθηκε. Στο τέλος αυτής της δοκιμασίας ήρθε η απόλυτη συγχώρεση και η ιστορική δικαίωση. Αποκλειστικά και μόνο επειδή αρνήθηκε να λερώσει το στόμα του με ένα ψέμα σωτηρίας. Η επιμονή του Καάμπ στην αλήθεια με τεράστιο προσωπικό κόστος έρχεται σε ενδιαφέρουσα αντίθεση, αλλά ταυτόχρονα και σε αρμονία με μια άλλη ιστορία. Μια ιστορία που προέρχεται από το αντίπαλο στρατόπεδο. Αναφέρεσαι στον Αμπού Σουφιάν. Ακριβώς. Την εποχή που ήταν ορκισμένος αμήλικτος εχθρός του προφήτη, βρίσκεται στη Συρία και καλείται σε ακρόαση από τον αυτοκράτορα του Βυζαντίου, τον Ηράκλειο. Μεγάλη στιγμή. Πολύ μεγάλη. Ο αυτοκράτορας τον ανακρίνει για αυτόν τον νέο μυστηριώδη ηγέτη στην Αραβία. Ο Αμπού Σουφιάν έχει μπροστά του την τέλεια ευκαιρία. Βρίσκεται ενώπιον της μεγαλύτερης υπερδύναμης της εποχής. Θα μπορούσε να πει τα χειρότερα ψέματα, να τον δυσφημίσει, να εξασφαλίσει τη βοήθεια των Βυζαντινών. Αλλά τι κάνει? Απαντάει σε κάθε ερώτηση με απόλυτη ακρίβεια και αλήθεια. Αναγνωρίζει ακόμα και τις αρετές του αντιπάλου του. Και το εντυπωσιακό δεν είναι μόνο το τι είπε, αλλά το γιατί το είπε. Που είναι το πιο σημαντικό. Δεν το έκανε από κάποια ξαφνική θρησκευτική φώτιση ή συμπάθεια. Το έκανε καθαρά και μόνο από ντροπή. Από φόβο για την ιστεροφημία του? Ναι. Παραδέχτηκε αργότερα ότι φοβόταν πως οι δικοί του άνθρωποι, οι συνταξιδιώτες του που ήταν παρόντες, θα τον χαρακτήριζαν ψεύτη. Η σκέψη και μόνο ότι το όνομά του θα συνδέονταν με την ατιμία ήταν πιο τρομακτική από την ενίσχυση του εχθρού του. Αν το συνδέσουμε αυτό με τη γενικότερη εικόνα, η στάση του Αμπού Σουφιάν αποκαλύπτει τον ρόλο της αλήθειας ως τον θεμέλιο λίθο της ανθρώπινης οργάνωσης. Το κείμενο κάνει εκτενή αναφορά στην τιμή του λόγου, το Σάραφ Αλ-Καλίμα. Η λέξη ως συμβόλιο. Ακριβώς. Στην προϊσλαμική Αραβία, αλλά και σε κάθε υγιή κοινωνία, η λέξη ενός ανθρώπου ήταν το νόμισμά του, η πιστοληπτική του ικανότητα. Χωρίς αυτή την αμοιβαία εμπιστοσύνη, η κοινωνία απλώς καταρρέει. Πώς μπορείς να συνάψεις ένα εμπορικό συμβόλαιο? Πώς μπορείς να παντρευτείς? Πώς μπορείς να καταγράψεις την ιστορία, αν δεν υπάρχει βασική παραδοχή ότι τα λόγια ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα? Δεν μπορείς, καταραίουν τα πάντα. Η αλήθεια δεν είναι απλώς μια αρετή των Αγίων. Είναι η κοινωνική κόλλα που κρατάει τα κτίρια, τους θεσμούς και τις ανθρώπινες σχέσεις όρθιες. Οπότε, τι σημαίνουν όλα αυτά για εμάς, στη δική μας καθημερινότητα? Πώς μεταφράζεται αυτή η θεμελιώδης αρχή στο σήμερα? Και κυρίως, ποιες είναι οι νάρκες που την απειλούν? Γιατί το κείμενο, ευτυχώς, δεν παραμένει στη σφαίρα της θεωρίας. Όχι, προειδοποιεί ξεκάθαρα. Ναι, για τους αθόρυβους ύπουλους κινδύνους που διαβρώνουν την ειλικρίνειά μας χωρίς καν να το καταλαβαίνουμε. Οι πηγές κρούν τον κόδωνα του κινδύνου για πολύ συγκεκριμένες καθημερινές συνήθειες. Το πρώτο και μεγαλύτερο εμπόδιο αναφέρεται ως το κρυφό ψέμα. Που δεν είναι αυτό που φανταζόμαστε. Όχι, δεν πρόκειται για το να ξεγελάσεις κάποιον με λόγια. Αφορά την υποκρισία και την τάση για επίδειξη. Είναι το να προσαρμόζεις τη συμπεριφορά σου, τις πολιτικές σου απόψεις, την ηθική σου, ανάλογα με το ποιος σε παρακολουθεί. Σαν χαμελέοντας. Ναι. Το δεύτερο εμπόδιο μοιάζει τρομακτικά επίκαιρο. Είναι η αναπαραγωγή της φήμης. Η συνήθεια να μιλάμε ακατάφεστα και να μεταφέρουμε οτιδήποτε φτάνει στα αυτιά μας χωρίς να το ελέγχουμε. Υπάρχει ένα γνωμικό στο κείμενο που πραγματικά σε καρφώνει. Λέει, αρκεί ως ψέμα για κάποιον να διηγείται ό,τι ακούει. Πόσο δυνατό είναι αυτό?
Είναι η ανατομία του σημερινού διαδικτύου, του καταιγισμού των κοινωνικών δικτύων. Μοιραζόμαστε πληροφορίες, άρθρα, κουτσομπολιά, συχνά διαβάζοντας μόνο τον τίτλο, απλά για να συμμετέχουμε στο θόρυβο. Απλώς για να υπάρχουμε ψηφιακά. Το κείμενο μας λέει ξεκάθαρα ότι αν γίνεσαι αγωγός μιας ανεπιβεβαιωμένης πληροφορίας, δεν είσαι απλώς αφελής. Καθίστασαι ενεργός συμμέτοχος στο ψέμα. Πολύ σωστά. Και έπειτα υπάρχει το τρίτο εμπόδιο, που είναι η κολακεία του εαυτού. Η ατελείωτη ικανότητά μας να βρίσκουμε δικαιολογίες για τα δικά μας λάθη, ενώ κρίνουμε αμήλικτα τους άλλους. Η τύφλωση απέναντι στα δικά μας ελαττώματα είναι ίσως η μεγαλύτερη άπατη. Και ο τρόπος για να καταπολεμηθούν όλα αυτά τα εμπόδια δεν ξεκινά με μεγάλες δηλώσεις μπροστά σε κοινό, ξεκινά από τις πιο μικρές, αόρατες ρογμές της καθημερινότητας. Η αλήθεια εκπαιδεύεται. Χτίζεται σιγά-σιγά. Και νομίζω δεν υπάρχει καλύτερο παράδειγμα για αυτή την εκπαίδευση από το περιστατικό με τη μητέρα και το παιδί. Ο προφήτης βρίσκεται σε ένα σπίτι και ακούει τη μητέρα να φωνάζει το μικρό παιδί της που παίζει. Για να το πείσει να έρθει κοντά της, του τάζει «Έλα εδώ και θα σου δώσω ένα χουρμά». Μια πολύ συνηθισμένη σκηνή. Ακριβώς. Εκείνος σταματάει, γυρίζει και τη ρωτάει με απόλυτη σοβαρότητα «Σκοπεύεις όντως να του τον δώσεις?» Εκείνη ίσως λίγο ξαφνιασμένη του απαντά καταφατικά ότι πράγματι έχει τον χουρμά. Και τότε της εξηγεί το εξής. Αν δεν είχε σκοπό να του τον δώσει, αν απλώς το χρησιμοποίησε ως τρίκ για να ελέγξει τη συμπεριφορά του νηπίου, αυτό θα καταγραφόταν ξεκάθαρα ως ψέμα. Είναι τρομερό. Μιλάμε για μια μητέρα που προσπαθεί να μαζέψει το παιδί της. Μια σκηνή που επαναλαμβάνεται εκατομμύρια φορές τη μέρα σε όλο τον κόσμο, με γονείς να τάζουν παιχνίδια ή βόλτες που δεν θα γίνουν ποτέ. Αυτό το περιστατικό είναι συγκλονιστικό γιατί αποδεικνύει ότι η ειλικρίνεια δεν είναι ένα ρούχο που το φοράμε μόνο σε επίσημες περιστάσεις. Στα δικαστήρια ή στις μεγάλες συμφωνίες. Είναι το ίδιο το δέρμα μας. Πολύ ωραία το θέτεις. Αν εκπαιδεύσεις ένα παιδί μέσα στο ίδιο του το σπίτι ότι οι λέξεις δεν έχουν βαρύτητα, ότι μπορούμε να τάζουμε χωρίς αντίκρισμα για ευκολία, τότε μεγαλώνεις έναν άνθρωπο που θα αντιμετωπίζει την αλήθεια ως κάτι σχετικό, κάτι διαπραγματευτεύσιμο σε όλη του τη ζωή. Η ρίζα της κοινωνικής κατάρρευσης που αναφέραμε νωρίτερα ξεκινά από αυτόν ακριβώς τον χουρμά που δεν δόθηκε ποτέ. Μαζεύοντας λοιπόν τα νήματα αυτής της βαθιάς εξερεύνησης, βλέπουμε την αλήθεια να αναδύεται μέσα από τα κείμενα ως το σπαθί που κόβει τη σύγχυση και το σκοτάδι. Δεν είναι μια παθητική κατάσταση, είναι μια δύναμη. Μια δύναμη που απαιτεί θάρρος, όπως είδαμε περίτρανα με τον Καάμπ, παρέχει όμως και την απόλυτη εσωτερική ηρεμία. Ένα άλλο σημείο που αξίζει να κρατήσουμε είναι η φράση «Η αλήθεια είναι γαλήνη, ενώ το ψέμα είναι αμφιβολία και ταραχή». Ο ψεύτης ζει σε μια διαρκή κατάσταση συναγερμού. Προσπαθεί να θυμηθεί τι είπε, σε ποιον το είπε και πώς να συντηρήσει την κατασκευή του. Ενώ ο αληθινός άνθρωπος απλά υπάρχει. Αποτελεί το απόλυτο αδιαπραγμάτευτο θεμέλιο όχι μόνο της πίστης, αλλά της ίδιας της ψυχολογικής μας υγείας. Και αυτό εγείρει ένα σημαντικό ερώτημα, το οποίο προσφέρει ίσως την πιο ισχυρή οπτική για να κλείσουμε τη σημερινή μας ανάλυση. Σε ακούω. Το κείμενο περιλαμβάνει ένα γνωμικό που κρύβει μέσω του μια απίστευτη δυναμική. Λέει, από την τιμή της αλήθειας είναι ότι τον ειλικρινή τον πιστεύει ακόμα και ο εχθρός του. Αυτό είναι πολύ δυνατό. Αν το πάρουμε αυτό και το τοποθετήσουμε στη σημερινή ηλιγιώδη εποχή μας, ζούμε στον αιώνα της εικόνας, της παραπληροφόρησης, της τεχνητής νοημοσύνης που μπορεί να δημιουργήσει ψεύτικα βίντεο και φωνές. Το βλέπουμε καθημερινά. Όλοι προσπαθούν απεγνωσμένα να χτίσουν προφίλ, να περάσουν τον εαυτό τους μέσα από φίλτρα, προκειμένου να πείσουν ένα άγνωστο πλήθος για την αξία τους. Μια ψηφιακή ύπαρξη τόσο εύθραυστη που γκρεμίζεται με ένα απλό σχόλιο. Σαν πύργος από τραπουλόχαρτα. Ακριβώς. Και αναρωτιέται κανείς, μήπως η μεγαλύτερη, η πιο ριζοσπαστική επανάσταση που μπορούμε να κάνουμε σήμερα είναι να σωπάσουμε αυτόν τον θόρυβο. Ας φανταστούμε ότι αύριο το πρωί όλο μας το ψηφιακό αποτύπωμα διαγράφεται. Όλα? Ναι. Οι φωτογραφίες, τα επιχειρήματα, οι διαδικτυακές μας διαμάχες εξαφανίζονται. Τι θα έμενε? Αν έπρεπε να κριθούμε μόνο από την ουσία του χαρακτήρα μας, μήπως η πραγματική πρόκληση είναι να έχουμε ζήσει μια ζωή τόσο βαθιά και αδιαπραγμάτευτα αληθινή, ώστε να μην χρειάζονται αποδείξεις? Από το πώς μιλάμε στα παιδιά μας μέχρι το πώς διαχειριζόμαστε τις ήττες μας. Ναι. Ώστε αν κάποιος ρωτούσε τον χειρότερο εχθρό μας, αυτόν που διαφωνεί κάθετα μαζί μας, να αναγκαζόταν να παραδεχτεί «Διαφωνώ μαζί του σε όλα, αλλά τα λόγια του είναι συμβόλαιο». Μια ανατριχιαστική, αλλά και εξαιρετικά διαυγή σκέψη.
Το να είναι κανείς τόσο αληθινός που να μην αφήνει επιλογή ούτε σε εκείνους που θα ήθελα να τον δουν να πέφτει. Μας αφήνεις με έναν πολύ δυνατό καθρέφτη απέναντί μας. Είναι τροφή για σκέψη. Έχουμε άφθονο υλικό για να σκεφτούμε και να επανεξετάσουμε τις δικές μας καθημερινές μικροαποφάσεις. Ελπίζω να το απολαύσατε όσο εμείς. Μέχρι την επόμενη φορά που θα βουτήξουμε ξανά σε νέες πηγές, να είστε όλοι καλά